σειρά τώρα έχει η συζήτηση της Στρογγυλής Τραπέζης με θέμα τις προτεραιότητες στην ενεργειακή έρευνα και την καινοτομία. Νομίζω ότι ο ενεργειακός τομέας ναι. Λοιπόν, οι προτεραιότητες στην ενεργειακή έρευνα και καινοτομία είναι ο τίτλος της Στρογγυλής Τράπεζας, στην οποία θα συντονίσουμε τώρα αμέσως. Μαζί μας έχουμε εκπροσώπους από τη Γενική Γραμματεία Έρευνας και Τεχνολογίας, από την αγορά, από εταιρείες, οι οποίοι θα μας μιλήσουν για τον ενεργειακό τομέα και ποιες είναι οι προκλήσεις αυτή τη στιγμή στην ενεργειακή έρευνα. Ξεκινάμε τη συζήτησή μας με τον κύριο Δημήτρη Πουτούκη, προϊστάμενο εξειδίκευσης και αξιολόγησης προγραμμάτων της Γενικής Γραμματείας Έρευνας και Τεχνολογίας, ο οποίος ήθελα να σας ρωτήσω πού εστιάζουν αυτή τη στιγμή τα προγράμματα που αφορούν στον τομέα της ενέργειας, ποιοι είναι οι τομείς που υπάρχει μεγαλύτερη ζήτηση και τον πιο μεγάλο ενδιαφέρον. Ναι, ευχαριστώ. Ήθελα να συγχαρώ τους συντελεστές αυτής της ημερίδας και να χαρώ που βλέπω ένα κέντρο ικανοτήτων πραγματικά να προχωράει έτσι όπως το είχαμε σχεδιάσει στην αρχική μας προκήρυξη. Να πω δύο λόγια αρχικά τι είναι αυτά τα κέντρα ικανοτήτων και πώς ξεκινήσαν. Τα κέντρα ικανοτήτων είναι μια δράση της Γενικής Γραμματείας Έρευνας και Καινοτομίας. Είναι μια πραγματικά καινοτόμος δράση, μοναδική στο είδος της στη χώρα. Εντάσσεται στο ΕΠΑΝΕΚ. Αυτή τη στιγμή υλοποιούνται 11 κέντρα ικανοτήτων σε διαφορετικές θεματικές περιοχές της ΡΙΣ, της Εθνικής Στρατηγικής της Έξυπνης Εξειδίκευσης, μια θεματική εκ των οποίων είναι και η ενέργεια στην οποία επικεντρώνεται το συγκεκριμένο κέντρο ικανοτήτων. Είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι για πρώτη φορά κινητοποιήθηκαν 250 τουλάχιστον επιχειρήσεις της χώρας και 13 του εξωτερικού, καθώς και το σύνολο του ερευνητικού κόσμου της χώρας για την ανάπτυξη αυτής της δράσης. Αυτή η δράση αυτό που κάνει είναι να γεφυρώσει το χάσμα μεταξύ της προσφοράς και της ζήτησης εξειδικευμένων υπηρεσιών σε μία ή περισσότερες αλυσίδες αξίας από μία νομική οντότητα που δημιουργείται, και αυτό είναι το σημαντικό, από ερευνητικούς οργανισμούς και από επιχειρήσεις. Δημιουργείται δηλαδή μέτοχοι της οποίας είναι αυτοί οι φορείς. Λοιπόν, συνολικά αυτή η δράση αυτή τη στιγμή έχει έναν προϋπολογισμό 20.000 ευρώ, εκ των οποίων τα 12 είναι δημόσια δαπάνη, και να πω για τις προτεραιότητες όπως αναφέρατε. Αυτός ο τομέας είναι πάρα πολύ σημαντικός, ήταν στην προηγούμενη εξειδίκευση που έγινε από εμάς και θα είναι και στην επόμενη προγραμματική περίοδο. Είναι μία από τις θεματικές περιοχές στις οποίες θα εστιάζονται οι προσκλήσεις τόσο οι δικές μας όσο και πολλών περιφερειακών επιχειρησιακών προγραμμάτων. Εδώ είναι καλό να πούμε επίσης ότι αυτήν την στιγμή υλοποιούμε ένα πρόγραμμα το οποίο χρηματοδοτείται το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας και έχει αυτόν τον στόχο που αναφέρεται. Έχει αυτές τις προτεραιότητες. Είναι εμβληματικές δράσεις οι οποίες εστιάζονται σε πολύ συγκεκριμένους τομείς, 4 από τους οποίους έχουν σχέση με την ενέργεια. Έχουν υποβληθεί 20 προτάσεις, πρόκειται για πολύ μεγάλες κοινοπραξίες και έργα, είναι της τάξης των 2,5 ή των 5 εκατομμυρίων ευρώ. Εστιάζονται, όπως είπα, στον τομέα της ενέργειας και συγκεκριμένα στην πράσινη ναυτιλία, στα πράσινα νησιά, στα υλικά για φωτοβολταϊκές κυψέλες και στα υλικά για μετατροπή, αποθήκευση και εξειδίκευση της ενέργειας. Όλο αυτό με μια δημόσια δαπάνη της τάξης των 10 εκατομμυρίων ευρώ. Ευελπιστούμε σε ένα μήνα να έχουμε αποτελέσματα, ούτως ώστε να τα ανακοινώσουμε προς όφελος της ερευνητικής κοινότητας, της κοινωνίας και της οικονομίας. Αυτό έχουμε.
που τρέχει αυτή τη στιγμή και ευελπιστούμε επίσης μέχρι το καλοκαίρι να μπορέσουμε να προκηρύξουμε την πρώτη μεγάλη δράση μας, το ερευνό καινοτομό, όπου και εκεί, στο πλαίσιο της Εθνικής Στρατηγικής Έξυπνης Εξειδίκευσης, θα υπάρχει ένας θεματικός τομέας εστιασμένος στην ενέργεια, με αρκετούς υποτομείς, της τάξεως των 25 εκατομμυρίων ευρώ, βέβαια και ορισμένοι άλλοι θεματικοί τομείς, όπως μπορεί να είναι οι μεταφορές, το περιβάλλον ή τα υλικά, θα έχουν δυνατότητα για παρεμβάσεις γύρω από τα θέματα ενέργειας, εξοικονόμηση ενέργειας, αποθήκευση ενέργειας ή υλικά για όλα αυτά. Αυτό ήθελα να πω, εν συντομία. Ωραία, σας ευχαριστώ πολύ. Σειρά έχει ο κύριος Δόκτωρ Ευάγγελος Μπεκιάρης, μέλος του Εθνικού Συμβουλίου Έρευνας και Τεχνολογίας και Καινοτομίας, υπεύθυνος για το ΤΕΣ Επιστημών Περιβάλλοντος, Ενέργειας και Βιώσιμης Κινητικότητας. Κύριε Μπεκιάρη, θέλετε να μας πείτε πώς εμπλέκεστε στον τομέα της ενεργειακής έρευνας ως ΕΣΕΤ? Ευχαριστώ πολύ. Το ΕΣΕΤΕΚ, ως ανώτατο γνωμοδοτικό όργανο της κυβέρνησης, αποφάσισε να έχει 11 τομεακά επιστημονικά συμβούλια και, αντίθετα με το παρελθόν, να είναι πάρα πολύ ενεργά αυτά. Ένα από αυτά, όχι τυχαία, σαν αντιστοιχεία με τα Ευρωπαϊκό Κλάστερ 5 του Horizon Europe, έβαλε κάτω από την ομπρέλα του μαζί την ενέργεια, το περιβάλλον και τη βιώσιμη κινητικότητα. Και αυτό είναι προφανές. Εδώ, λοιπόν, εργάστηκαν 21 άνθρωποι, οι μισοί Έλληνες από την Ελλάδα, οι άλλοι μισοί Έλληνες της Διασποράς, καθηγητές, ερευνητές από τη βιομηχανία, πραγματικά περίπου εν τρίτο, και υπό την προεδρία του κ. Πλειώνη, του Προέδρου του γνωστού ερευνητικού κέντρου και αντιπροεδρία του κ. Καλδέλη από το Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής, ανέπτυξαν συγκεκριμένες δράσεις, συγκεκριμένες προτάσεις, οι οποίες έχουν πάει στη Γενική Γραμματεία, έχουν. Και αυτό που ακούστε για τις εμβληματικές δράσεις ήταν προτάσεις του ΕΣΕΤΕΚ, που επίσης υλοποιούνται. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι εδώ οι προτάσεις εστιασμένα και επεξεργασμένα, και αφού έγιναν συνεντεύξεις και συζητήσεις με εκατοντάδες άλλους ειδικούς στη χώρα μας, έχουν προτάσεις για την ανάπτυξη της ενέργειας, όπου, για παράδειγμα, έχουμε την αξιοποίηση του υδάτινου δυναμικού, έχουμε την θαλάσσια, αιωλική, ηλιακή και κυματική ενέργεια υβριδικά. Ακούσαμε προηγουμένως κάποια από τα πολύ σημαντικά αντίστοιχα έργα. Έχουμε τα συστήματα παραγωγής πράσινου υδρογόνου με σύγχρονες κυψέλες καυσίμου, την εναλλακτική χρήση του λιγνίτη, τη βιομάζα από αστικά αλλά και από κτηνοτροφικά απόβλητα. Έχουμε λοιπόν τα πάντα, αλλά εστιασμένα, όχι τα πάντα όλα, εστιασμένα σε κάθε περίπτωση με ποιες τεχνολογίες είναι πιο όριμες και πιο σχετικές για τη χώρα μας. Έχουμε όμως και το κομμάτι της αποθήκευσης ενέργειας. Στο πρώτο κομμάτι, λοιπόν, όχι, ας μείνω εκεί, στην αποθήκευση, όπου μιλάμε για κυκλική οικονομία. Και δεν μιλάμε μόνο για επαναχρησιμοποίηση κομματιών από τις ανεμογεννήτριες, κομματιών από τα φωτοβολταϊκά, αλλά μιλάμε και την επόμενη μέρα. Παραδείγματος χάρη, οι ηλεκτρικές μπαταρίες οχημάτων. Τόσο το Ινστιτούτο που εγώ είμαι διευθυντής, το ΙΜΕΤ του ΕΚΕΤΑ, όσο και το ΕΠΙΣΕΙ, βλέπω εδώ τον κ. Βασιλείου, και πολλοί άλλοι έχουν δουλέψει πάρα πολύ στην Ευρώπη για επαναχρησιμοποίηση ηλεκτρικών μπαταριών σε σειρά ή παράλληλα, σαν Second Life για ΑΠΕ. Αυτό είναι μεγάλη πρόκληση για τη χώρα μας. Έχουμε την τεχνολογία, πολλοί από εμάς την έχουμε, και πολλές άλλες τέτοιες. Τέλος, να πω ότι κοιτάξτε το ΕΣΕΤΕΚ και κοιτάει το ΤΕΣ και το τελευταίο κομμάτι, το κομμάτι των ηλεκτρικών δικτύων με τεχνητή νοημοσύνη και έξυπνη διαχείριση. Πίσω σαν Ελλάδα. Η Ισπανία, με το έργο Νομπέλ που κάναμε και πολλά άλλα, το χρησιμοποιεί πάνω από 10 ετία, 15 ετία ίσως. Αυτή τη στιγμή, τι πάει να πει πρωινό και βραδινό και απογευματινό τιμολόγιο? Το τιμολόγιο πρέπει να είναι δυναμικά καθορισμένο, δυναμικά, με αλγορίθμους υβριδικούς, ευφυείς, τελεστές, όπως γίνεται σε πάρα πολλές πόλεις, ώστε να μπορέσει η ζήτηση και η παραγωγή βέλτιστα να ισορροπούν με τιμές οι οποίες καθορίζονται τελείως δυναμικά. Άρα η Ελλάδα μπορεί και πρέπει να επενδύσει σε όλες αυτές τις περιοχές και πολλές άλλες. Υπάρχουν αντίστοιχα κείμενα, δεν θέλω να μπω, φυσικά ο χρόνος είναι πολύ περιορισμένος. Πρέπει να πω όμως ότι είμαστε περήφανοι σαν ΕΣΕΤΕΚ,
Διότι όλη αυτή η πλειάδα των 21 που μπήκαν βαθιά, αλλά και όλων των άλλων εκατοντάδων συνεργατών, έκανε μια προτεραιοποίηση επιστημονική και σε βάθος των περιοχών που πρέπει να δοθεί ανάπτυξη και χρήματα τον επόμενο καιρό για έρευνα. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε να δούμε τώρα από την πλευρά των επιχειρήσεων και από την αγορά, πώς βλέπουν το θέμα της ενεργειακής έρευνας και πώς άλλωστε οι επιχειρήσεις καλούνται και να ενσωματώσουν τα αποτελέσματα της έρευνας στην δραστηριότητά τους. Ο λόγος στον κύριο Κωνσταντίνο Χατζηφώτη, μάνατζερ ευρωπαϊκών υποθέσεων του Motorola Group. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι ιδιαίτερα που βρίσκομαι σήμερα εδώ. Ευχαριστούμε πολύ όλες και όλους όσοι είναι σήμερα, που δεν ανήκουν στο οικοσύστημα του ΕΚΙ, και είναι μεγάλη χαρά να σας παρουσιάσουμε σήμερα αυτό το εγχείρημα. Ο όμιλος της Motorola εδώ και 50 χρόνια είναι ταυτισμένος με την ενέργεια. Πλέον βρίσκεται σε μια διαδικασία ενεργειακού μετασχηματισμού. Έχει ένα πρόγραμμα επενδύσεων 4 δις για τα επόμενα, με ορίζοντα τη δεκαετία, και μέσα σε αυτά έχει 4 βασικούς πυλώνες: τη μεταξέλιξη του δηληστηρίου του, σαν την ενεργειακή αναβάθμιση και την ψηφιακή αναβάθμισή του και την εφαρμογή μεθόδων απανθρακοποίησης, την ηλεκτροφόρτιση. Φτιάχνουμε το μεγαλύτερο δίκτυο ηλεκτροφόρτισης στη χώρα, τα ανανεώσιμα και εναλλακτικά καύσιμα, το υδρογόνο, τα βιοκαύσιμα, τα μεταβατικά καύσιμα, το φυσικό αέριο με το σχέδιο για τη μονάδα FSRU στην Κόρινθο, στους Αγίους Θεοδόρους, και την κυκλική οικονομία που αποτελεί ένα νέο κλάδο στον οποίο μπαίνουμε δυναμικά. Γιατί η Motorola είναι μέλος του ΕΚΙ? Καταρχάς να πω ότι είμαστε ως ιδιώτης ο μεγαλύτερος μέτοχος του εγχειρήματος και είμαστε εδώ παρόντες γιατί θεωρούμε ότι αυτό το εγχείρημα πρέπει να πετύχει. Υπάρχει μία απόσταση μεταξύ της βιομηχανίας και της έρευνας, της εφαρμοσμένης έρευνας, και μέσα από αυτή την προσπάθεια θεωρώ ότι θα έρθουμε πολύ πιο κοντά και εμείς θα καταλάβουμε καλύτερα τον ακαδημαϊκό τρόπο σκέψης, την εφαρμοσμένη έρευνα, αλλά και η εφαρμοσμένη έρευνα θα έρθει να δει ποιες είναι οι πραγματικές ανάγκες μιας βιομηχανίας που αναγκάζεται σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα να επενδύσει πολλά χρήματα με μεγάλο επιχειρηματικό ρίσκο σε τομείς που ακόμα δεν είναι όριμοι τεχνολογικά. Άρα χρειαζόμαστε αυτή τη συνέργεια και σε ό,τι αφορά τη Motorola υποστηρίζουμε από την πρώτη στιγμή το ΕΚΙ, τη σύστασή του, την οργανωτική του ανάπτυξη, και θα συνεχίσουμε να είμαστε αρρωγείς σε κάθε πτυχή επιτυχίας του. Όπως θα είδατε, αυτά τα project που παρουσιάστηκαν πριν λίγο, δεν υπάρχει κάτι στο οποίο να μην μας αφορά άμεσα ή έμεσα: το υδρογόνο, το LNG, τα smart cities, η έγχυση του υδρογόνου στους αγωγούς, η μεταλλιγνητική, το μέλλον της Δυτικής Μακεδονίας. Άρα είμαστε εδώ για να ενώσουμε δυνάμεις και όπως είπα και πριν, ελπίζουμε το ΕΚΙ να πετύχει. Πρέπει να καταδικαστεί να πετύχει. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Σειρά έχει ο κύριος Βασίλης Νικολόπουλος, Head of Applied R&D Technology and Digital Innovation του ενεργειακού τομέα της Μυτιληναίος. Κύριε Νικολόπουλε, και εσείς συμμετέχετε στο ΕΚΙ. Ναι, και εμείς συμμετέχουμε. Καλησπέρα σε όλους. Και είμαστε πολύ χαρούμενοι που συμμετέχουμε, γιατί και ο Όμιλος αυτή τη στιγμή καταλαβαίνει και το έχει καταλάβει αρκετό καιρό ότι υπάρχουν εξαιρετικά ερευνητικά αποτελέσματα στο ελληνικό ακαδήμια, τα οποία προφανώς υπάρχει μια δυσκολία να τα φέρουμε στην αγορά. Και μιλάω και εκ πείρας βέβαια, γιατί όπως πολύ ξέρετε, το διδακτορικό μου κάποτε το έκανε εταιρεία. Είναι εξαιρέσεις αυτές που θέλουμε να βλέπουμε να γίνονται κανόνα σιγά-σιγά. Οπότε ο Όμιλος αυτή τη στιγμή μετασχηματίζεται και επενδύει και θα επενδύσει σε καινοτομία, σε εφροσμένη έρευνα, αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι επειδή, όπως όλοι ξέρουμε, η ενέργεια είναι μια πολύ δύσκολη αγορά, είναι εξαιρετικά δύσκολη αγορά, είναι ρυθμιζόμενη αγορά και έχουμε και το ρυθμιστή εδώ πέρα που γνωρίζω πάρα πολύ καλά ότι έχει μεγάλη όρεξη να κάνει πράγματα.
Οπότε, έχοντας τόσους πολλούς παίκτες μέσα σε μια τέτοια αγορά και έχοντας και μια αγορά η οποία ψηφιακά μετασχηματίζεται, όπου προσωπικά θεωρώ η μεγαλύτερη πανάση είναι η αποθήκευση ενέργειας και πάνω εκεί πέρα θα έχουμε πάρα πολύ μεγάλο focus σε ό,τι κάνουμε από εδώ και πέρα. Οπότε, έχοντας όλα αυτά μέσα σε έναν ωραίο δημιουργικό κουβά, αυτό που μένει λοιπόν και είναι σημαντικός παράγοντας μετασχηματισμού των ενεργειακών εταιριών είναι η τεχνολογία. Πρέπει να παράξουν τεχνολογία. Πρέπει να γίνουν δημιουργοί τεχνολογίας και πάροχοι τεχνολογίας. Όχι μόνο πάροχοι είτε ενεργειακών υπηρεσιών, είτε απλά να πουλάμε κιλοβατόρες, είτε να κάνουμε κάποια μεγάλα ενεργειακά έργα. Η τεχνολογία αυτή τη στιγμή είναι σημαντική συνιστόσα και παράγοντας σημαντικός σε οτιδήποτε θα γίνει από εδώ και πέρα στην ενέργεια. Είτε είναι τεχνητή νοημοσύνη, είτε είναι λογισμικά τα οποία διασυνδέουν μπαταρίες, είτε είναι λογισμικά τα οποία ελέγχουν την παραγωγή, ελέγχουν τη διανομή. Ξέρετε πολύ καλά, έχουμε πάει σε ο μονόδρομος που υπήρχε από την παραγωγή μέχρι τη διανομή, μεταφορά και χαμηλή τάση πάβει να υπάρχει. Υπάρχει μια αγορά που όλοι παράγουν και όλοι συνεισφέρουν αυτή τη στιγμή. Ο λεγόμενος prosumer. Οπότε, όντας μέσα σε μια τόσο δυναμικά εξελισσόμενη αγορά, η τεχνολογία, η τεχνητή νοημοσύνη που θα έρθει και θα απλοποιήσει τα πράγματα είναι εξαιρετικά σημαντική. Οπότε, έχοντας αυτά, βλέποντας τα και έχοντας μια πολύ στιβαρή στρατηγική, θα έλεγα, την επόμενη τουλάχιστον δεκαετία, 15ετία, και με τα ESGs, στο 2050 θα είμαστε net zero, όπως και πολλές άλλες ενεργειακές βιομηχανίες έχουν δηλώσει, πρέπει να επενδύσουμε στην τεχνολογία. Πρέπει να παράξουμε τεχνολογία και πρέπει να πάρουμε τους ερευνητές, να πάρουμε τα ελληνικά εργαστήρια και να τα φέρουμε μπροστά σε πολύ μεγάλα industrial challenges. Πρέπει να τους δώσουμε δηλαδή προβλήματα της αγοράς να επιλύσουν. Και ουσιαστικά αυτό τώρα κάνουμε στο ΕΚΙ. Έχουμε εργαστήρια, έχουμε εξαιρετικούς καθηγητές, έχουμε εξαιρετικούς ερευνητές και εμείς, σαν μέτοχοι και παράλληλα επενδυτές, γιατί επενδυτές είμαστε, επενδύουμε στην ελληνική έρευνα αυτή τη στιγμή, προσπαθούμε και θα προσπαθήσουμε να φέρουμε σε επαφή τα αποτελέσματα τα ερευνητικά με πραγματικά προβλήματα της βιομηχανίας και της αγοράς. Δεν είναι εύκολο άθλημα. Όσοι πολύ καλά ξέρετε, ένας ερευνητής και ένας επιχειρηματίας, υπάρχει πολύ μεγάλο gap μεταξύ τους και δεν είναι μια απλή διαδικασία να γίνει μεταφορά τεχνολογίας ή τεχνογνωσίας. Αυτό είναι διαδικασία ολόκληρη που πρέπει οι μεγάλες εταιρείες να πάρουν από το χεράκι τους ερευνητές και να τους βγάλουν προς τα έξω. Οπότε αυτός είναι ο στόχος. Έχουμε επενδύσει στο ΕΚΙ, θα συνεχίσουμε να το βοηθάμε με όλες μας τις δυνάμεις, να βοηθήσουμε σε αυτή τη μεταφορά που ό,τι φτιαχτεί εκεί πέρα εσωτερικά να το ρίξουμε στην αγορά και προφανώς να παράξουμε κέρδος και αξία για την ελληνική αγορά ενέργειας και γενικότερα να αναδείξουμε πάρα πολύ καλά την εφαρμοσμένη έρευνα και την ελληνική καινοτομία. Ευχαριστώ πολύ. Ένας ακόμη σημαντικός εταίρος του ΕΚΙ είναι η ΔΕΠΑ Εμπορίας. Ο πρόσωπος της ο κ. Γιώργος Πολυχρονίος, συντονιστής της Διευθυντής Δραστηριοτήτων Στρατηγικής και Ανάπτυξης της εταιρείας. Κύριε Πολυχρονίου, ο λόγος σε εσάς. Ευχαριστώ πολύ τους διοργανωτές. Είναι μεγάλη χαρά που βρίσκομαι καταρχήν εδώ πέρα, γιατί είμαι μετά από πολλά χρόνια στο χώρο όπου ουσιαστικά πέρασα τα χρόνια των ακαδημαϊκών μου σπουδών. Και νομίζω ότι είναι πολύ καλή η αφορμή αυτή για να φέρουμε κοντά τις επιχειρήσεις. Βλέπετε ότι στο ΕΚΙ συμμετέχουν 3 μεγάλοι ενεργειακοί όμιλοι της χώρας. Να φέρουμε λοιπόν τις επιχειρήσεις κοντά στην ακαδημαϊκή κοινότητα. Η ενέργεια γενικά πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας μερικά βασικά πράγματα για τον χώρο της ενέργειας. Η ενέργεια αλλάζει πάρα πολύ γρήγορα. Αν δει κανείς τους ρυθμούς με τους οποίους μεταβάλλονται οι συνθήκες στην ενέργεια τα τελευταία χρόνια, είναι πραγματικά πάρα πολύ γρήγοροι. Οι επιχειρήσεις, όπως οι επιχειρήσεις και οι όμιλοι που εκπροσωπούμε, επίσης αλλάζουν πάρα πολύ γρήγορα. Χαρακτηριστικό παράδειγμα η δική μας εταιρεία. Η εταιρεία η δική μας είναι γνωστή ως η εταιρεία του φυσικού αερίου της χώρας. Η στρατηγική μας, την οποία την υλοποιούμε αυτή την περίοδο, είναι μια στρατηγική μετασχηματισμού από μια εταιρεία φυσικού αερίου σε μια πλήρη οριζόντια και καθετοποιημένη ενεργειακή εταιρεία, η οποία θα προσφέρει φυσικό αέριο, ηλεκτρισμό, ενεργειακές υπηρεσίες και θα επενδύει σε όλους τους τομείς της ενέργειας
και της καινοτομίας στον χώρο της ενέργειας. Αυτό δεν είναι κάτι που το κάνουμε εμείς, είναι αναγκαιότητα για όλες τις ενεργειακές επιχειρήσεις. Το βλέπετε σε όλους τους μεγάλους ενεργειακούς ομίλους της χώρας. Είδατε, για παράδειγμα, πρόσφατα βλέπουμε το μετασχηματισμό που επιχειρεί να κάνει η ίδια η ΔΕΗ. Αυτό λοιπόν είναι μια αναγκαιότητα. Το ΕΚΙ, στο οποίο είμαστε ένας από τους μεγαλύτερους εταίρους και από τους πρωτεργάτες, θα έλεγα κιόλας, της δημιουργίας του ΕΚΙ, είναι ουσιαστικά μια πλατφόρμα, ένα μέσο με τον οποίο θα έρθει κοντά ο επιχειρηματικός κόσμος με την ακαδημαϊκή κοινότητα και θα δουλέψει σε συγκεκριμένα προβλήματα που έχουμε εμείς σαν επιχειρήσεις. Παραδείγματος χάρη, να σας πω έτσι κάποιους άξονες των αναπτυξιακών μας δραστηριοτήτων. Είναι προφανές ότι σε αυτή τη διαδικασία μετεξέλιξης που σας είπα προηγουμένως για τον όμιλο της ΔΕΠΑ, είναι σημαντική η είσοδός μας στην αγορά των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, όπως επίσης και σημαντικό μέρος είναι και ουσιαστικά η εξέταση και η μετάβαση από το φυσικό αέριο σε ανανεώσιμα αέρια, στο υδρογόνο, στο βιομεθάνιο, στο συνθετικό μεθάνιο. Από τα προγράμματα, από τα projects που ακούσατε σήμερα νωρίτερα, βλέπετε πόσο κοντά είναι οι αναπτυξιακές μας δραστηριότητες με τα projects τα οποία έχει ξεκινήσει το ΕΚΙ. Άρα είναι αυτονόητη η αναγκαιότητα και η χρησιμότητα. Έχουμε ουσιαστικά και εμείς επενδύσει στο ΕΚΙ και είναι ουσιαστικά ένα μέρος μιας πολιτικής που έχουμε για να φέρουμε πιο κοντά τον όμιλο της ΔΕΠΑ με την ακαδημαϊκή κοινότητα, να αξιοποιήσουμε ταλέντα του ακαδημαϊκού χώρου, νέους επιστήμονες, να φέρουμε κοντά τα εργαστήρια του MEP και άλλων ερευνητικών φορέων με τις πραγματικές ανάγκες των ενεργειακών επιχειρήσεων. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που βρισκόμαστε σε αυτή την εκδήλωση σήμερα και προσβλέπουμε πραγματικά και στην πρόοδο αυτών των μελετών που ακούσατε σήμερα, αλλά επί της ουσίας και στην εγκαθίδρυση του ΕΚΙ σαν ένας βασικός φορέας έρευνας, καινοτομίας και προόδου της ελληνικής ενεργειακής βιομηχανίας. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πολυχρονίου. Και τώρα σειρά έχει ο κύριος Φώτης Οικονόμου, εκ μέρους της Δαναός Ειδικής Σύμβουλη Διευθύνσεως. Κύριε Οικονόμου. Γεια σας και από μένα. Έρχομαι εδώ πέρα να μιλήσω εκ μέρους του κυρίου Θεοδοσίου, ο οποίος συμμετέχει στην στρογγυλή αυτή τράπεζα, αλλά λόγω ελλημένων υποχρεώσεων. Θα μιλήσω εγώ εκ μέρους του οργανισμού μας, ως μέλος ερευνητικής ομάδας του Δαναού. Ο Δαναός με μεγάλη τιμή και χαρά είναι μέλος αυτής της σύμπραξης ερευνητικής, σύμπραξη δημοσίου και ιδιωτικού τομέα για τον ενεργειακό μετασχηματισμό της χώρας. Ερχόμαστε από το χώρο της ναυτιλίας, μια βιομηχανία με μεγάλη σημαντικότητα στον ελληνικό χώρο. Είμαστε μια εταιρεία η οποία δίνει ψηφιακές λύσεις καθετοποιημένες στον χώρο της ναυτιλίας. Οπότε ερχόμαστε εδώ πέρα σε μια εποχή για τη βιομηχανία η οποία η μετάβαση σε λύσεις απανθρακοποίησης και σε χαμηλής έντασης άνθρακα με εναλλακτικά καύσιμα είναι πιο επιτακτική από ποτέ, είναι θεσμοθετημένη μέσα από τον Διεθνή Ναυτιλιακό Οργανισμό, υπάρχουν στόχοι και εμείς πιστεύουμε ότι υπάρχουν κατάλληλα ψηφιακά εργαλεία μέσα από καινούριες τεχνολογικές τάσεις, όπως η ψηφιακή κλόνη για την προσομοίωση εναλλακτικών λύσεων που μπορούμε να εξετάσουμε σε ψηφιακούς κόσμους και αργότερα να τους υλοποιήσουμε στον πραγματικό κόσμο για να δούμε ποιο είναι ο πιο αποδοτικός, ποιος είναι ο πιο ευέλτιστος και ποιος θα φτάσει με το πιο βέλτιστο τρόπο στο στόχο, έτσι όπως έχει αυτός θεσμοθετηθεί.
Ερχόμαστε λοιπόν να δώσουμε τεχνογνωσία και να πάρουμε τεχνογνωσία σε όλη αυτή τη σύμπραξη και πιστεύουμε ότι στο τέλος της ημέρας θα καταθέσουμε κάτι που θα δώσει προστιθέμενη αξία σε όλη αυτή την τάση για το μετασχηματισμό, τον ενεργειακό γενικότερα και ευρύτερα. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα σειρά έχει ο κύριος ο δόκτωρ Ευθύμιος Λίτρας, αναπληρωτής Διευθυντής Στρατηγικής και Καινοτομίας σε ΕΙΔΑΠ. Κύριε Λίτρα. Καλησπέρα και από μένα. Συγχαρητήρια για την εξαιρετική διοργάνωση της ημερίδας. Εμείς, σαν ΕΙΔΑΠ, συμμετέχουμε στο εγχείρημα του ΕΚΙ. Η ΕΙΔΑΠ είναι η μεγαλύτερη εταιρεία ίδρυυσης και αποχέτευσης της Ελλάδας και μία από τις μεγαλύτερες της Ευρώπης. Είναι μια εταιρεία που έχει ενσωματώσει τους ESG στόχους στη στρατηγική της και προάγει την βιώσιμη ανάπτυξη. Η ΕΙΔΑΠ αυτή τη στιγμή παράγει ένα προϊόν, το επαναχρησιμοποιήσιμο νερό που προκύπτει από την επεξεργασία των λιμάτων, το οποίο στην σημερινή ενεργειακή πραγματικότητα αποτελεί μια πολύτιμη πρώτη ύλη για την παραγωγή υδρογόνου και άλλων πράσινων καυσίμων. Επιπλέον, η ΕΙΔΑΠ παράγει και μικρές προς το παρόν ποσότητες ενέργειας από υδροηλεκτρικούς σταθμούς και φωτοβολταϊκά πάρκα. Ωστόσο, αντιμετωπίζουμε και μια σειρά προκλήσεων. Έχουμε μεγάλες, πολύπλοκες εγκαταστάσεις, οι οποίες είναι ενεργοβόρες και έχουν υψηλό ενεργειακό κόστος λειτουργίας, το οποίο έχει αυξηθεί όπως οπουδήποτε αλλού τα τελευταία 2 χρόνια. Εγκαταστάσεις οι οποίες, επειδή ακριβώς είναι πολύπλοκες και μεγάλες, έχουν και περιθώρια βελτιστοποίησης της λειτουργίας τους. Αντιμετωπίζουμε προκλήσεις λόγω των επιπτώσεων της κλιματικής αλλαγής, καθώς και από νομοθετικές απαιτήσεις, όπως η νέα αναθεωρημένη οδηγία επεξεργασίας αστικών λιμάτων, η οποία απαιτεί από τις εταιρείες που θα επεξεργάζονται αστικά λίματα να προχωρήσουν προς μια ενεργειακή ουδετερότητα σε βάθος χρόνου. Για όλους αυτούς τους λόγους, συμμετέχουμε στο εγχείρημα του ΕΚΙ με στόχο να δώσουμε κι εμείς και να πάρουμε κοντά μας, κοντά στην βιομηχανία της ίδρυυσης και αποχέτευσης, το Μετσόβιο Πολυτεχνείο και τα ερευνητικά εργαστήρια, με σκοπό να μπορέσουμε να πάμε ένα βήμα μπροστά και να βοηθήσουμε στην εξέλιξη του ενεργειακού τοπίου της χώρας, ειδικά στο κομμάτι της ίδρυυσης και αποχέτευσης που αφορά εμάς. Σας ευχαριστώ πολύ και κλείνουμε έτσι τον πρώτο κύκλο με τον κύριο Σπύρο Αρσένη, επικεφαλής ανάπτυξης καινοτόμου επιχειρηματικότητας Εθνικής Τράπεζας. Κύριε Αρσένη. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Είμαι ο τελευταίος στη σειρά και είμαι και η μόνη τράπεζα. Είμαι ο επικεφαλής της Διεύθυνσης Ανάπτυξης Καινοτόμου Επιχειρηματικότητας της Εθνικής Τράπεζας. Είμαστε 4 χρόνια νεότεροι από το Μετσόβιο. Έχουμε γεννηθεί το 1841 και μέχρι το 1928 τυπώναμε τις δραχμές. Πρωτοστατήσαμε στις χρηματοδοτήσεις καινοτομίας, χρηματοδοτήσεις εταιριών καινοτομίας, ήδη από το 1998, που ιδρύσαμε το πρώτο φαντ με επικεφαλής τον σημερινό Πρωθυπουργό. Αυτή τη στιγμή έχουμε μία σειρά από χρηματοδοτικά εργαλεία, έχουμε κεφάλαια τα οποία τα έχουμε τοποθετήσει, έχουμε χρηματοδοτήσει spin-off πανεπιστημιακές και start-up και συμμετέχουμε επίσης σε 10 fund. Είμαστε ο μεγαλύτερος ιδιώτης επενδυτής στην Ελλάδα και η συμμετοχή μας είναι ενεργή. Συνολικά έχουμε χρηματοδοτήσει 270 startup, είτε άμεσα είτε έμεσα. Αν σκεφτούμε ότι το Elevate Greece, το μητρό των νεοφυών εταιριών, έχει αυτή τη στιγμή 700, το 1 τρίτο έχει χρηματοδοτηθεί από εμάς. Τι ήθελα να σας πω σήμερα, φανταστείτε τον εαυτό σας, φανταστείτε ένα από τα project τα ευρωπαϊκά, τα οποία έχετε ολοκληρώσει, να συνεχίζουν με χρηματοδότηση ως spin-off και να καταφέρνουν να σηκώσουν γύρους 50 ή 100 εκατομμυρίων. Γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα σήμερα και την έχουμε δει να συμβαίνει και στην Ελλάδα. Με ελληνικές εταιρείες που έχουν χρηματοδοτηθεί
από ελληνικά φαντ και ύστερα βγήκαν στο εξωτερικό και κάποιες από αυτές έχουν γίνει μονόκεροι, δηλαδή έχουν δεχτεί χρηματοδότηση με συνολική αποτίμηση το 1 δις δολάρια και έχουμε και αρκετές εξαγορές. Ελληνικές startup έχουν εξαγοραστεί από τη Microsoft, από το Facebook, από την Samsung. Αυτό για μένα αυτή τη στιγμή έχει ανοίξει ένα πολύ μεγάλο παράθυρο ευκαιρίας, το οποίο όσοι το έχουν εκμεταλλευτεί και έχουν φτιάξει spin-off και startup, πολλοί από αυτούς έχουν βρεθεί με πολλά εκατομμύρια στους λογαριασμούς τους. Βοηθώντας τους εαυτούς τους, τα πανεπιστήμια τους, κάνοντας προσλήψεις, βοηθώντας την οικονομία και τελικά την ίδια μας τη χώρα. Άρα, για μένα, και αυτό θα ήθελα να σας απευθύνω σαν μήνυμα, τολμήστε, δείτε την επόμενη μέρα μετά το τέλος των ευρωπαϊκών, το οποίο σας δίνει την αρχική χρηματοδότηση που χρειαζόμαστε για να πάμε την ιδέα μας και να κάνουμε μία πρώτη υλοποίηση. Αναζητήστε χρηματοδότηση από τα φαντ για να δημιουργήσετε αυτή την υπεραξία και να μην χαθεί τελικά όλη αυτή η ερευνητική γνώση. Εγώ έμεινα έκθαμπος με αυτά που άκουσα σήμερα. Είναι εξαιρετικά. Και θα θέλαμε να τα δούμε και να τα δούμε και σαν ευκαιρίες χρηματοδότησης. Τρέχοντας σε ένα διαγωνισμό καινοτομίας τα τελευταία 13 χρόνια, σαν Εθνική Τράπεζα, έχουμε δει πάρα πολλές ερευνητικές ομάδες και έχουμε βραβεύσει και πολλές ερευνητικές ομάδες και έχουμε διερευνήσει επίσης τη χρηματοδότηση αρκετών από αυτές. Θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή το διακύδευμα είναι να μάθουμε, να αποκτήσουμε δεξιότητες στην επόμενη μέρα ενός ευρωπαϊκού και στο πώς να κάνουμε τα ερευνητικά μας αποτελέσματα πραγματικό προϊόν στην αγορά, το οποίο θα μπορέσει να πωληθεί, θα μπορέσει επίσης να σηκώσει μεγάλες χρηματοδοτήσεις και να φέρει κεφάλαια στους ίδιους μας, στους φορείς που εκπροσωπούμε και στην οικονομία μας. Αυτό είναι το μέλλον για όλους μας. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τώρα, στην προηγούμενη συνεδρία ακούσαμε για κάποιες πολύ ενδιαφέρουσες μελέτες τις οποίες αυτή τη στιγμή εκπονεί το ΕΚΙ. Ήθελα λοιπόν να απευθυνθώ προς τους εκπροσώπους της βιομηχανίας, των εταιριών, και να ρωτήσω εάν βλέπετε σε αυτές τις μελέτες ευκαιρίες για τους δικούς σας κλάδους και ποιο είναι και το επόμενο βήμα που θα ακολουθήσει. Δηλαδή, προσβλέπετε να αξιοποιήσετε τα αποτελέσματα αυτών των μελετών στη δραστηριότητά σας. Ποιο είναι το επόμενο βήμα, η επόμενη κίνηση. Κύριε Χατζηφώτη. Εδώ ανάμεσα στο ακροατήριο είναι ο καινούριος CEO της Hellenic Hydrogen, της εταιρείας που έφτιαξε η Motor Oil πρόσφατα μαζί με τη ΔΕΗ, ο κ. Τριανταφυλόπουλος, και έτσι μεταξύ μας του έκανα ένα αστείο ότι είμαστε έτοιμοι να του πουλήσουμε 2-3 μελέτες, γιατί το έργο της νέας αυτής εταιρείας είναι η παραγωγή πράσινου υδρογόνου σε large scale επίπεδο. Την προηγούμενη εβδομάδα, μάλλον όχι αυτή τη βδομάδα, βρεθήκαμε μαζί στην περιοχή της Δυτικής Μακεδονίας, όπου εξετάζαμε μια μεγάλη επένδυση που σχεδιάζουμε να κάνουμε ως εταιρεία εκεί, μιας μεγάλης μονάδας ηλεκτρόλυσης που θα παράγει πράσινο υδρογόνο. Οπότε φανταστείτε ότι ένα τέτοιο project καταρχάς αφορά τη Δυτική Μακεδονία, τις εγκαταστάσεις που έχει εκεί η ΔΕΗ,
αφορά στην έγχυση υδρογόνου σε αγωγούς, αφορά μελλοντικά τη χρήση του υδρογόνου από βιομηχανίες, άλλες βιομηχανίες, ως off-takers. Άρα αυτό είναι ένα απλό παράδειγμα του πώς όλα αυτά πιθανότατα την παραγωγή εναλλακτικών καυσίμων για την ναυτιλία. Άρα μόνο με αυτό το παράδειγμα είναι αρκετά χαρακτηριστικό για το πώς όλα αυτά τα οποία είδαμε σήμερα συγκεντρώνονται στις διάφορες πτυχές των έργων και των επενδύσεων που ανοίγονται μπροστά μας. Και όπως είπα και πριν, εμείς μετέχουμε ενεργά στην ομάδα πλοήγησης που επεξεργάζεται τα έργα και κάποια από αυτά τα πράγματα που έχετε δει έχουν την ιδιότητα να είναι πολύ state of the art, γιατί είναι και προβληματισμοί δικοί μας που αντιμετωπίζουμε την ώρα που καταστρώνουμε τα επενδυτικά μας σχέδια και θέλουμε να τα υλοποιήσουμε. Άρα, έχετε και δυνατότητα παρέμβασης στο κομμάτι της έρευνας να την κατευθύνετε σε τομείς στους οποίους υπάρχει μεγαλύτερη ζήτηση από πλευράς βιομηχανίας, αν καταλαβαίνω καλά. Ακριβώς αυτό νομίζω είναι και η προστιθέμενη αξία του ΕΚΙ. Δηλαδή έχει μέσα της το ερευνητικό κομμάτι και έχει τη βιομηχανία, η οποία αυτή τη στιγμή καθοδηγεί. Όπως σας είπα, υπάρχει μια επένδυση που κοιτάζουμε στη Δυτική Μακεδονία, υπάρχει άλλη επένδυση παραγωγής υδρογόνου στο δηληστήριό μας. Υπάρχει το FSRU, που είναι μονάδα αποθήκευσης και πανεροποίησης υγροποιημένου φυσικού αερίου, άρα έγχυση σε αγωγό και συνέργειες με υδρογόνο. Όλα αυτά έχουν βοηθήσει ώστε να δώσουμε κατευθύνσεις για το που μας ενδιαφέρει να δούμε το πρακτικό αποτέλεσμα όλων αυτών των μελετών. Κύριε Πολυχρονίου, ως ΔΕΠΑ, εσείς τι περιμένετε από την συμμετοχή σας? Καταρχήν, εκείνο που πρέπει να πούμε, το είπε ο Κώστας ο Χατζηφώτης, είναι ότι δεν ετοίμασε προτάσεις το ΕΚΙ και μας τις έφερε να τις δούμε. Δεν ήταν μόνο αυτή η πορεία. Υπήρξαν προτάσεις οι οποίες δημιουργήθηκαν από εμάς, τους φορείς, και ήρθαν και ορίμασαν μέσα στο ΕΚΙ. Χαρακτηριστικό παράδειγμα το είπε ο κύριος Βεσκούκης το πρωί, ο καθηγητής. Η ιδέα αυτού του εργαλείου αριστοποίησης, βελτιστοποίησης της παραγωγής ΑΠΕ και αποθήκευσης, είτε μέσω μπαταριών είτε μέσω υδρογόνου, χημική αποθήκευση, ήταν μια ιδέα που τη φέραμε εμείς στο ΣΑΔΕΠΑ, στο ΕΚΙ, δουλεύτηκε μέσα στο ΕΚΙ και είμαστε πολύ έτσι χαρούμενοι που τη βλέπουμε να αναπτύσσεται και να ενδιαφέρει όλους τους μεγάλους ενεργειακούς ομίλους που συμμετέχουμε. Αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα του τρόπου με τον οποίο στείνεται το ΕΚΙ. Υπάρχουν και άλλες προτάσεις στις οποίες έχουμε ιδιαίτερη συμβολή και μας ενδιαφέρουν ιδιαίτερα. Άλλο παράδειγμα είναι η παραγωγή συνθετικών καυσίμων. Ακούσατε την πρόταση αυτή, συνθετική μεθανόλη, συνθετικό LNG για τον κλάδο των μεταφορών. Είναι προφανές ότι αυτές οι πρωτοβουλίες και αυτά τα projects έρχονται και κουμπώνουν σε έργα τα οποία ήδη κάνουμε, όπως είναι, για παράδειγμα, θα θυμίσω ότι η ΔΕΠΑ είναι ιδιαίτερα δραστήρια στη χρήση φυσικού αερίου στις μεταφορές. Έχουμε ήδη ένα δίκτυο χρήσης CNG, συμπιεσμένου φυσικού αερίου. Έχουμε πρόγραμμα χρήσης LNG στην ναυτιλία και είναι προφανές ότι το φυσικό αέριο γενικότερα, αλλά και ειδικότερα στους τομείς αυτούς, πρέπει να υποκατασταθεί από εναλλακτικά, από πράσινα καύσιμα, και το συμπιεσμένο και το υγροποιημένο συνθετικό LNG ή το bio-LNG, bio-CNG, είναι η συνέχεια και ο τρόπος χρήσης και αξιοποίησης επενδύσεων που γίνονται αυτή τη στιγμή, αλλά μπορούν να χρησιμοποιηθούν και στο μέλλον.
Πολλές τέτοιες, όλες λίγο πολύ οι προτάσεις είναι στην καρδιά, όπως είπα και προηγουμένως, των αναπτυξιακών μας δραστηριοτήτων. Κύριε Νικολόπουλο, εσείς ως Μυτιληναίος, πού θα βλέπατε τέτοιου είδους συνέργειες, τι περιμένετε από τα αποτελέσματα της έρευνας το ΕΚΙ? Πρώτα απ' όλα, εγώ συμφωνώ απολύτως. Εγώ θα χρησιμοποιήσω και μια πολύ έτσι, ωραία έννοια έτσι, που αρχίζει και κυριαρχεί και στα ελληνικά πανεπιστήμια. Εγώ θα προσομοιάσω ότι γίνεται σαν πολλά βιομηχανικά δεκτορικά αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, έρχονται εταιρείες, θέτουν εξ αρχής τους προβληματισμούς τους από την αγορά, καθοδηγούμε λίγο το πού ή προς τα πού θα θέλαμε να πάει η έρευνα και το αποτέλεσμα και αυτά τα δύο μαζί συνθέτουν ένα project. Αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό. Εγώ θα το προσομοιώνω σαν πολλά βιομηχανικά διδακτορικά που γίνονται αυτή τη στιγμή στα πλαίσια μιας εταιρείας. Επίσης, εμείς οι μεγάλοι έχουμε και ένα καλό, όπως είναι όλοι οι βιομηχανικοί όμιλοι. Κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Για παράδειγμα, εμείς έχουμε και aggregator, έχουμε και APE, έχουμε και παραγωγή, έχουμε βιομηχανία. Και το πιο σημαντικό, έχουμε retail. Έχουμε 500 εκατομμύριο καταναλωτές μετά την εξαγορά για τις Vattenfall που μπορούμε να πάρουμε τα αποτελέσματα και να τα τεστάρουμε. Εμείς, σαν μέτοχοι λοιπόν και σαν επενδυτές, πρέπει να είμαστε οι πρώτοι που θα το κάνουμε. Και ξέρετε, αυτό που είπα και στην αρχή, όσοι έχουν δουλέψει στην εφαρμοσμένη έρευνα, και αυτό αυτή τη στιγμή είναι και ένα μεγάλο πεδίο συζήτησης παγκοσμίως, το Harvard βγήκε πρώτο και είπε ότι πια πρέπει να έχουμε δύο τομείς έρευνας. Την pure, την καθαρή και την εφαρμοσμένη. Υπάρχουν θεσμοί πανεπιστήμια στο εξωτερικό, όπως το UCL, όπως τα αμερικανικά πανεπιστήμια, που σου λένε από το πρώτο έτος θέλεις να πας στην βασική καθαρή έρευνα, όπου είναι by curiosity που λέμε, ή θες να πας στην εφαρμοσμένη έρευνα. Και τείνουν αυτή τη στιγμή τα διδακτορικά, τα προγράμματα να διχοτομηθούν. Φανταστείτε λοιπόν εδώ πέρα έχουμε εφαρμοσμένη έρευνα. Έχουμε εφαρμοσμένα διδακτορικά και ειδικά σε αυτά τα διδακτορικά, ο industrial partner, αυτός δηλαδή που πάει, είναι από την αρχή. Δεν πάει ο ερευνητής να βγάλει κάτι στην αγορά μετά από 4 χρόνια που μπορείτε να έχει γίνει, ή υπάρχει και η ήθιστε στην έρευνα, βγάζουμε λύσεις για προβλήματα που ούτε καν υπάρχουν στην αγορά ακόμα ή θα υπάρξουν στην αγορά σε κάποια χρόνια. Φανταστείτε λοιπόν ότι αυτό το tuning δεν μπορεί να γίνεται στο τέλος, πρέπει να γίνεται στην αρχή. Άρα εμείς, προφανώς όλοι μας έχουμε καθοδηγήσει τα projects, όπως είπαν και οι ομιλητές, δεν είναι τυχαία. Είναι από εμάς έτσι ευλογημένα, να το πω λαϊκά, και προφανώς αυτό που θα βγει θα γίνει εκμετάλλευση από εμάς πρώτα. Και ξέρετε, όχι μόνο, δεν μιλάμε για τεράστια έργα, αλλά μπορεί ένας όμιλος να πάει και να εκμεταλλευτεί ένα μικρό αλγόριθμο, ένα μέρος δηλαδή μιας έρευνας, μια τεχνογνωσία. Αυτό είναι και το μυστικό της μεταφοράς τεχνογνωσίας. Δεν μεταφέρεις τεχνολογία per se, μεταφέρεις τεχνογνωσία. Μπορεί κάποιος να πάρει ένα κομματάκι από ένα έργο, κάποιος άλλος μέτοχος, βιομηχανικός, να πάρει ένα άλλο κομματάκι και να το αφομοιώσει μέσα. Και τελειώνοντας, να πω ότι πάντα στη μεταφορά τεχνολογίας υπάρχει μεγάλο gap, υπάρχει ένα πολύ μεγάλο χάσμα μεταξύ ερευνητή και επιχειρηματία και επιχείρησης. Δεν φταίει ο ερευνητής. Εμείς πρέπει να το πάρουμε από το χέρι και εμείς πρέπει να έχουμε τις εσωτερικές, να το πω αγγλιστή, corporate innovation διαδικασίες, να πάρουμε το αποτέλεσμα μιας έρευνας ή ακόμα και το αποτέλεσμα ενός προϊόντος μιας startup. Γιατί οι μικρές startup δυσκολεύονται να συνεργαστούν με μεγάλους παίκτες? Γιατί ο μεγάλος παίκτης είναι αργός. Δεν μπορεί να υιοθετήσει την καινοτομία εσωτερικά. Δεν έχει τους μηχανισμούς να την καταναλώσει σε εισαγωγικά. Όλα αυτά λοιπόν είναι και σχολείο για μας, να προετοιμαστούμε και να πάρουμε τα αποτελέσματα και να τα υιοθετήσουμε πρώτοι εμείς σε πολλές κάθετες αγορές και δραστηριότητες που έχουμε στους ομίλους μας. Κύριε Οικονόμου, να υποθέσω ότι εσείς εστιάζετε περισσότερο στα εναλλακτικά καύσιμα, διότι είναι και το μείζον θέμα της ναυτιλίας, έτσι? Ακριβώς, όπως είχα πει και στην πρώτη μου τοποθέτηση. Καταρχάς, να υποστηρίξω και εγώ τα λεγόμενα του κ. Νικολόπουλου δίπλα μου. Συμφωνώ απόλυτα με την τοποθέτησή του. Ναι, σαφώς, είναι αυτό που κοιτάμε περισσότερο, είναι αυτό που μας ενδιαφέρει περισσότερο. Νομίζω, όπως είπα και πιο πριν, ότι είναι πιο επιτακτικό από ποτέ. Η ναυτιλία, η λειτουργία του πλοίου, δηλαδή πρέπει να συμμορφωθεί με τους στόχους περιβαλλοντολογικούς, πρέπει να γίνει πράσινη, η λειτουργία του πρέπει να γίνει βιώσιμη. Οπότε πρέπει να δούμε ποιο είναι, σε όλο το κύκλο ζωής του καυσίμου, ποιο είναι το πιο βέλτιστο, αν υπάρχει τέτοιο, από την πηγή μέχρι την κατανάλωσή του, ποιο είναι πιο προσοδοφόρο ή αν θέλετε πιο γυρνάει την επένδυση για έναν πλειοκτήτη ώστε να το εμπιστευτεί και την περιβαλλοντική του συμμόρφωση, αλλά και κοστολογικά, διότι δεν πρέπει να δούμε αυτόνομα τη λειτουργία του πλοίου, αλλά αν μπορεί να γίνει το λεγόμενο bunkering που λέμε και εμείς, δηλαδή πώς είναι η τροφοδοσία του καυσίμου σε όλο το network, σε όλο το δίκτυο.
Οπότε είναι μια μελέτη την οποία μπορούμε να την έχουμε σαν πρότυπο για να την επικοινωνήσουμε στον χώρο και πιστέψτε με ότι υπάρχουν εκεί πέρα έξω στον ναυτιλιακό χώρο εταιρείες διαχείρισης πλοίων που θα την ενδιέφεραν να δουν τα απτά αποτελέσματα αυτής της έρευνας για να δουν ποιες θα είναι οι κατευθυντήρες γραμμές που πρέπει να πάνε στο τώρα και στο μέλλον. Κύριε Λίτρα, η ΕΙΔΑΠ τι θα έβλεπε ως πεδίο για τις ΑΠΕ? Η ΕΙΔΑΠ έχει, όπως είπα και πριν, πολύ μεγάλες ενεργειακές απαιτήσεις στη λειτουργία της, διότι το νερό έχει τις απαιτήσεις της μεταφοράς, της επεξεργασίας του, της διανομής του, αλλά στον αστικό ιστό και στη βιομηχανία από όλες αυτές τις δραστηριότητες παράγονται και λίμματα, τα οποία απαιτούν και αυτά μια ενεργοβόρα διαδικασία επεξεργασίας και διάθεσης. Άρα, για εμάς, η βελτιστοποίηση της ενεργειακής λειτουργίας μας είναι πολύ βασική και επίσης, όπως ανέφερα και πριν, όλο αυτό το τεράστιο σύστημα επεξεργασίας, διανομής νερού, συλλογής, επεξεργασίας και απόρριψης λιμάτων είναι ένα σύστημα το οποίο επιδέχεται πάντα βελτιστοποίηση στη λειτουργία της και η βελτιστοποίηση βέβαια θα έχει και ένα μεγάλο κομμάτι ενεργειακής οικονομίας. Εμείς συμμετέχουμε και εμείς, όπως και ανέφεραν και οι συνάδελφοι και οι υπόλοιπες εταιρείες που συμμετέχουν στο ΕΚΙ, συμμετέχουμε και εμείς ενεργά στην Steering Committee και κατευθύνουμε και εμείς τους συναδέλφους προς τα κομμάτια και τους δρόμους που εξυπηρετούν την εταιρεία, την ΕΙΔΑΠ και γενικότερα τη βιομηχανία ίδρυυσης και αποχέτευσης και περιμένουμε και εμείς να έχουμε κάποια πολύ καλά αποτελέσματα που θα μας βοηθήσουν, θα τα υιοθετήσουμε. Θέλουμε δηλαδή πραγματικά να τα υιοθετήσουμε και να τα ενσωματώσουμε στη λειτουργία μας στο μέλλον. Το ερώτημα λοιπόν που προκύπτει είναι αν, το απαντήσατε πριν, αλλά θα ήθελα να το ξανακούσουμε από τον κύριο Αρσένη, εάν η Εθνική Τράπεζα ή το τραπεζικό σύστημα είναι έτοιμο να χρηματοδοτήσει τέτοιου είδους καινούργια project. Η απάντηση είναι φυσικά και ήδη το κάνουμε. Έχουμε την ευτυχία να είμαστε σε μια χώρα που το νομικό πλαίσιο εδώ και πάρα πολλά χρόνια είναι εξαιρετικά φιλικό και εξαιρετικά προοδευτικό για τις συμβουλευτικές υπηρεσίες πανεπιστημίων και ερευνητικών κέντρων. Άρα, αυτό μας επέτρεψε να αναπτύξουμε σαν χώρα και σαν πανεπιστήμια και ερευνητικά κέντρα δεξιότητες στην άντληση πόρων από ευρωπαϊκά και στη συνεργασία με υπηρεσίες, με μεγάλες βιομηχανίες. Εγώ αυτό που επανέλαβα και στην προηγούμενη ομιλία είναι ότι υπάρχει και ένα καινούριο κομμάτι ευκαιρίας χρηματοδοτήσεων, στο οποίο μέσα από τις χρηματοδοτήσεις για spin-off και startup, όπου τα ποσά είναι δεκάδες αν όχι εκατοντάδες φορές μεγαλύτερα από αυτά που προσφέρουν τα δύο προηγούμενα κανάλια, και ειλικρινά αυτή τη στιγμή το παράθυρο ευκαιρίας είναι ανοιχτό και θα προσκαλούσα όσους ενδιαφέρονται να το τολμήσουν. Δηλαδή, τα χρήματα είναι πάρα πολλά. Τα ελληνικά φαντ δεν βρίσκουν αρκετές ώριμες ιδέες να επενδύσουν και πλέον στρέφονται και σε ομογενείς και σε ερευνητές του εξωτερικού στην προσπάθειά τους να βρούνε όριμα εγχειρήματα που θα μπορούσαν να επενδύσουν, το οποίο το θεωρώ κρίμα. Άρα, είμαστε σε μια εποχή που υπάρχει ένα τεράστιο παράθυρο ευκαιρίας, χρειάζονται νέες δεξιότητες σίγουρα. Πρέπει να μάθουμε να πάμε από το εφικτό της υλοποίησης στο προϊόν με το κλειδί στο χέρι και να αποκτήσουμε δεξιότητες κατάστρωσης business plan 5 ετίας και δεξιότητες sales και marketing. Όμως, όπως επανέλαβα, η ανταμοιβή στο τέλος αυτού του δρόμου είναι πολύ μεγάλη και βλέπουμε γύρω μας ανθρώπους που έχουν βρεθεί με πάρα πολλά λεφτά στους λογαριασμούς. Βλέπουμε μεγάλες εταιρείες που ήρθαν, εξαγοράσαν ελληνικές εταιρείες και μάλιστα εταιρείες τεχνολογίας, υψηλής τεχνολογίας. Δηλαδή, αν μου έλεγε κάποιος ότι
πριν από 5 χρόνια ότι θα ερχόταν η Applied Materials και θα εξαγόραζε τη Think Silicon στην Πάτρα, η οποία κάνει σχεδιασμό microchip, θα έλεγα αποκλείεται. Όμως αυτό έγινε, δεν τους απορρόφησαν, τους κράτησαν, τους δώσανε λεφτά, πολλά λεφτά, γιατί εμείς τους χρηματοδοτήσαμε και ξέρουμε τα οικονομικά, τους κράτησαν σε λειτουργία και τους δώσαν επιπλέον, επενδύσανε σε αυτούς ώστε να αυξήσουν το στελεχειακό τους δυναμικό. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι κάποιοι founders κυνήγησαν το έργο τους, το οριμάσανε μέσα από ευρωπαϊκά, εξαγοράστηκαν και αυτή τη στιγμή είναι γενικοί διευθυντές σε τεράστιες πολυεθνικές, εισραίουν χρήματα στην Ελλάδα για να γίνουν προσλήψεις, για να μεγαλώσει η ελληνική ομάδα και όλα αυτά είναι προς όφελος όλων μας. Ναι. Ωραία. Και κλείνοντας λοιπόν αυτό το δεύτερο κύκλο της συζήτησης, ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Πουτούκη και τον κύριο Μπεκιάρη αν είσαστε ικανοποιημένοι από τα όσα ακούσατε μέχρι στιγμής για τη λειτουργία του ΕΚΙ και πώς αξιολογείτε τη μέχρι τώρα πορεία του. Ευχαριστώ. Εγώ να πω ότι σαφώς όσα ακούσαμε είναι σύμφωνα με τη λίστα προτεραιοτήτων που έχει βγάλει το ΕΣΕΤΕΚ, άρα είστε απόλυτα εναρμονισμένοι με αυτό και που εμείς πιστεύουμε ότι θα έπρεπε να γίνει. Και σαν word of advice ή αν θέλετε σαν μια υποσημείωση, εγώ θα πρότεινα πολλά από αυτά τα οποία κάνετε στο κομμάτι των υβριδικών ΑΠΕ να τα κατευθύνετε και σε νησιωτικά μικροδίκτυα για αυτόνομα νησιά. Νομίζω είναι το επόμενο μεγάλο challenge και κάτι πολύ σημαντικό για τη χώρα. Όπως επίσης τα πάρα πολύ σημαντικά που κάνετε για τα καύσιμα στην ναυτιλία να συμπεριλάβουν, αν δεν το έχουν κάνει ήδη, το κομμάτι της ηλεκτροκίνησης στην ναυτιλία, το cold ironing. Να πω ότι αυτή τη στιγμή 40% των κουρασγερόπλων διεθνώς 66 μέχρι το 2027 θα έχει τη δυνατότητα cold ironing. Βεβαίως μιλάμε κυρίως για παράκτια ναυτιλία, όμως ήδη έχουμε συστήματα που αναπτύσσονται. Στην Κιλίνη υπάρχει, στον Πειραιά και στο Ηράκλειο υπάρχουν 1.400.000 το καθένα. Αναπτύσσονται πιλωτικά και με 70 εκατομμύρια κόστος θα μπορούσε ο Πειραιάς να αποκτήσει διασύνδεση για να μπορεί να δίνει, υπάρχει μελέτη, ηλεκτροκίνηση στην παράκτια ναυτιλία. Άρα και εκεί και αυτό συμπληρωματικά σε αυτά τα πολύ σημαντικά κάνετε. Πάντως, μπράβο, είστε πραγματικά εναρμονισμένοι και στην πρωτοπορία όλων αυτών που πιστεύουμε και εμείς ότι πρέπει να γίνουν. Και εγώ τη μεριά μου ήθελα να πω το εξής. Είμαστε ικανοποιημένοι από την πορεία υλοποίησης τόσο του Ενεργειακού Κέντρου, όσο και γενικά των κέντρων ικανοτήτων και αναγνωρίζοντας τις δυσκολίες του εγχειρήματος, φροντίσαμε να δώσουμε επιπλέον 5 μήνες παράταση στην υλοποίησή τους, δηλαδή έργα τα οποία θα πρέπει να τελειώσουν τέλος Ιουνίου, θα τελειώσουν με το τέλος του έτους. Κάτι άλλο που κάναμε, ακριβώς για να διευκολύνουμε αυτές τις οντότητες, είναι όπως θα δείτε στις επόμενες δράσεις μας, η συμμετοχή των επιχειρήσεων έχει κάποιο πλαφόν με βάση τον προϋπολογισμό τους. Οι επιχειρήσεις οι νεοφυείς, αυτές που θα ενταχθούν στο Μητρό Νεοφυών Επιχειρήσεων, μεταξύ των οποίων είναι και τα κέντρα ικανοτήτων, και όποιο κέντρο ικανοτήτων δεν έχει ενταχθεί θα πρέπει άμεσα να κάνει αυτές τις ενέργειες, εξαιρούνται από αυτήν την προϋπόθεση. Και τελικά αυτό που κάναμε επίσης είναι μεριμνήσαμε στο πλαίσιο του καινούριου ΕΣΠΑ και πιστεύοντας αυτό το εγχείρημα στη μετεξέλιξη αυτής της δράσης με 20 επιπλέον εκατομμύρια ευρώ. Άρα θα υπάρξει μια νέα δράση με αυτό το αντικείμενο κατά τη διάρκεια σχεδιασμού της οποίας θα χρειαστούμε και τις απόψεις τόσο του ΕΚΙ όσο και γενικά όλων των συντελεστών των κέντρων ικανοτήτων. Και με αυτά νομίζω ότι ολοκληρώσαμε τη συζήτησή μας. Σας ευχαριστώ όλους για τη συμμετοχή σας και για τα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα που υπόθηκαν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την αξιόλογη οκτάδα και τον κύριο Φλουδόπουλο. Πραγματικά αξιόλογα σχόλια. Λοιπόν, πολύ γρήγορα να συνοψίσουμε την ημέρα.
Ξεκινήσαμε με μια ενότητα με την οποία θέσαμε το σκηνικό της ενεργειακής μετάβασης της χώρας, από τους φορείς του δημοσίου, από τις πολιτείες, θέλω να πω. Προχωρήσαμε στην ανάπτυξη των μελετών, οι οποίες εκπονούνται αυτή τη στιγμή από το Ενεργειακό Κέντρο Ικανοτήτων, που αποτελούσε άλλωστε και το σκοπό της ημερίδας μας, δηλαδή να δημοσιοποιηθούν για να αρχίσουν να γίνονται γνωστές, τώρα όπως υλοποιούνται. Και τελειώσαμε με την στρογγυλή τράπεζα, στην οποία συζητήθηκαν τι άλλο, οι προτεραιότητες της έρευνας και της καινοτομίας στην ενέργεια. Υπήρξαν κάποιες φράσεις και κάποια θέματα τα οποία θίχτηκαν, τα οποία πραγματικά αξίζουν τον κόπο να αναφερθούν ξανά. Ένα, για μας, είναι η προτροπή του Πρίτανη να προχωρήσουμε σε σεμινάρια προς φοιτητές, ακριβώς πάνω στη θεματολογία την οποία πραγματευόμαστε. Είναι μέσα στο πρόγραμμα έτσι κι αλλιώς του ΕΚΙ να κάνει εκπαιδεύσεις. Ίσως οι εκπαιδεύσεις αυτές πρέπει να έχουν σημαντικό στοιχείο προς φοιτητές, αντί μόνο τον επιχειρηματικό κόσμο ή κυρίως τον επιχειρηματικό κόσμο. Ένα δεύτερο θέμα που θίχθηκε και νομίζω είναι πολύ σημαντικό ήταν το Made in Greece του πρώην Υπουργού Ενέργειας του κ. Μανιάτη, με το οποίο μας απέδειξε ότι σήμερα υπάρχει ικανή προστιθέμενη αξία μέσα στην ελληνική βιομηχανική πραγματικότητα και αυτή μπορεί να γίνει πολύ πολύ μεγαλύτερη στον τομέα της ενεργειακής μετάβασης, με τον πολλαπλασιασμό της χρηματοδότησης η οποία δίδεται, που πάλι στην έρευνα και στην καινοτομία. Τέλος, ίσως θα πρέπει να πάμε στην προτροπή του κυρίου Αρσένη, τελευταία, ο οποίος είπε «Παιδιά, τολμήστε το». Μας λέει «Τολμήστε το». Βέβαια, μια κουβέντα είναι αυτή. Όταν μπαίνει κανείς στην επιχειρηματικότητα, ξέρει ότι έχει και μεγάλα ρίσκα, δεν έχει μόνο μεγάλες ευκαιρίες και επομένως πρέπει να είναι το εγχείρημα λελογισμένο για να μπορέσει να επιτύχει. Αλλά πραγματικά φαίνεται ότι υπάρχει εκεί έξω μεγάλη όρεξη για όλα αυτά τα έξυπνα τα οποία γίνονται στα πανεπιστήμια και στο Πολυτεχνείο ιδίως, και επομένως με κατάλληλη προετοιμασία και με κατάλληλη εκπαίδευση των ανθρώπων οι οποίοι εκτελούν την έρευνα, αυτή η έρευνα θα μπορέσει ενδεχομένως να τροφοδοτήσει την αυριανή επιχειρηματικότητα. Με αυτά ευχαριστώ πάρα πολύ όλους όσους παρευρεθήκατε σήμερα στο Face to Face. Ευχαριστούμε για την υποστήριξη και ελπίζουμε να σας ξαναδούμε σε εκδηλώσεις πιο στοχευμένες αυτή τη φορά, μία αναμελέτη την οποία έχουμε εκπονήσει, για να πάμε το πράγμα από την έρευνα στην επιχειρηματικότητα. Ευχαριστώ πάρα πολύ.